Το σώμα σας είναι πάντα μπροστά. Πάντα μπροστά. Okay. Δηλαδή σηκώνομαι. Κάνω λιάω από εδώ και τώρα μπαίνω μέσα. Μπαίνω. Καταλαβαίνετε τι λέω. Μην κάνετε από εδώ. Μη σκάφτε το σπαθί χωρίς να μπαίνει το σώμα σας μέσα. Πρέπει να μπαίνετε μέσα. Δηλαδή στην ουσία είναι σαν να καθόλου μάνος και μπαίνω μέσα. Καταλαβαίνετε τι εννοώ. Οπότε όταν φτάσει στο λιάο, εδώ, κατευθείαν κοίτα και μένω. Να γίνει αυτό το πράγμα. Πάμε, θέση.